Κυριακή 7 Απριλίου και ώρα 10 παρατέταρτο θα διεξαχθεί ο αγώνας Σουγκλιάνι Trail 2024 στο Στρατονικό Όρος, στο Σταυρό και Άνω Σταυρό Θεσσαλονίκης. Μια διοργάνωση που διεξάγεται από το 2015, στην οποία συμμετέχουν πάνω από 300 αθλητές από όλη την Ελλάδα. Περιλαμβάνει τις διαδρομές Σουγκλιάνι Trail 25 χιλιόμετρα, Σουγκλιάνι Path 13 χιλιόμετρα, Σουγκλιάνι Kids 1 χιλιόμετρο, αλλά και νέα διαδρομή Σουγκλιάνι Race 5 χιλιόμετρα. Από την ώρα που θα μπείτε στο μονοπάτι και μετά υπάρχει σταθερή σήμανση με λαδοπογιά. Σε κάποια σημεία διασταυρώσεις και τα λοιπά θα βρείτε σημάδια του αγώνα. Μόνο όμως σε διασταυρώσεις κυρίως θα βρείτε σημάδια του αγώνα, δηλαδή χ ή τα μπελάκια που γράφει Σουγκλιάνι Trail. Από εκεί και πέρα, σε όλους τους δασικούς δρόμους έχει κόνους. Όταν θα φτάσετε στο χωριό στο τέλος, πάλι θα ακολουθήσετε κόνους μέχρι να βγείτε εδώ πέρα. Και σε δύο σημεία έχει δύο διασταυρώσεις που έχει ταμπέλα που διαχωρίζεται το αγώνα του Σουγκλιάνι Trail και του Σουγκλιάνι Path που πάνε μαζί. Και το Σουγκλιάνι Race που είναι το πενταράκι. Θα τα δείτε τα σημεία εδώ πέρα, υπάρχουν σημάδια. Τα μονοπάτια είναι καθαρισμένα κατά 95% γιατί ένα 5% ξαναμπήκαν κάποια φύλλα. Αυτά παιδιά, δεν έχω να πω κάτι άλλο, να απολαύσετε τη διαδρομή. Εάν πηγαίνετε σε δασικό δρόμο και δεν βλέπετε για πολλή ώρα κάποιο κόνο, έχετε πάει λάθος, πρέπει να γυρίσετε πίσω. Αυτό να έχει το μυαλό σας, μόνο στους δασικούς δρόμους. Στα μονοπάτια έχει παντού σήμανση και στις διασταυρώσεις μονοπατιούς έχει χ που δεν πρέπει να πάτε.